Είμαστε τώρα με την πλατεία Συντάγματος, εκεί είναι η Μαρία Παπαβλάχου. Και Μαρία, βλέπω αρκετό κόσμο να έχει μαζευτεί. Δεν ξέρω αν θα ακολουθήσουν το παράδειγμα των Ισπανών και θα συγκεντρώνονται κάθε βράδυ στην ουσία. Από ό,τι φαίνεται, οι Έλληνες θέλουν να αποδείξουν ότι ξυπνήσανε, απαντούν έτσι στο κάλεσμα των Ισπανών και βλέπουμε ότι έχει πλημμυρίσει πραγματικά ο δρόμος μπροστά από τη Βουλή και γυμνίζει σιγά-σιγά και η πλατεία Συντάγματος. Αυτό που μας κάνει εντύπωση είναι ότι το κάλεσμα έγινε έτσι όπως ακριβώς θέλανε. Δεν βλέπουμε δηλαδή κομματικές σημαίες, δεν βλέπουμε πανό, δεν βλέπουμε τίποτα το περίεργο. Τίποτα το οποίο θα μπορούσε να χαλάσει αυτή τη συγκέντρωση, την ειρηνική συγκέντρωση διαμαρτυρίας. Γύρω στις 6 και 10, ξαφνικά ενώ βλέπαμε μια πλατεία Συντάγματος που ήταν χαλάρη, θα λέγαμε, μια καθημερινή μέρα, ξαφνικά βλέπουμε κόσμο να βγαίνει από παντού και να γεμίζει το Σύνταγμα. Είναι μια πανέμορφη εικόνα, είναι μια ειρηνική διαδήλωση. Έχουμε καιρό να δούμε τέτοιες εικόνες στο Σύνταγμα και ελπίζουμε να παραμείνει έτσι. Το κάλεσμα ισχύει, θα παραμείνουν οι άνθρωποι εδώ μέχρι τις 11 το βράδυ και καλούν όσους μπορούν να έρθουν να διαδηλώσουν. Άρα είναι πολύς ο κόσμος από ό,τι βλέπω και έχω την εντύπωση ότι όσο περνάει η ώρα και φεύγει, σχολάει ο κόσμος από τις δουλειές του, θα έχουμε περισσότερο κόσμο στο Σύνταγμα. Και πάνω απ' όλα το εντυπωσιακό είναι ότι είναι όλα ειρηνικά, υπάρχει ησυχία και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Να σε ευχαριστήσω. Ανάλογη συγκέντρωση, κυρίες και κύριοι, βρίσκεται σε εξέλιξη και στην Θεσσαλονίκη, στο Λευκό Πύργο. Εκεί βρίσκεται η Σούζη Καζατζίδου. Σούζη, καλησπέρα, και στη Θεσσαλονίκη βλέπω τον κόσμο. Καλησπέρα. Και αυτή την ώρα εσείς παρακολουθείτε την παραλιακή οδό τη Λεωφόρου Νίκης που μόλις ανοίγει ύστερα από την καθιστική αυθόρμητη διαμαρτυρία που έκαναν οι διαδηλωτές μπροστά ακριβώς στο Λευκό Πύργο. Ο κόσμος και εδώ είναι πάρα πολύ συγκεντρωμένοι, πολλαπλασιάστηκαν αργά αλλά σταθερά από τις 6 και μετά, οπότε ήταν και το ραντεβού τους. Υπολογίζεται ότι γύρω στα 4.000 άτομα βρίσκονται εδώ. Επινόησαν, θα πρέπει να πούμε, έναν ευρηματικό τρόπο να απαντήσουν στο μήνυμα των Ισπανών, το γνωστό «Μη φωνάζετε δυνατά, οι Έλληνες κοιμούνται». Στις 8 η ώρα λοιπόν έχουν ρυθμιστεί όλα τα ξυπνητήρια όλων των κινητών όσων παραβρίσκονται εδώ να χτυπήσουν, και αυτό είναι απάντηση, λέει, στους Ισπανούς. Θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλά πανό, πολλά ευρηματικά πανό, μακριά από κόμματα και πολιτική, λένε όλοι. Η μόνη σημαία που βλέπουμε εδώ είναι η ελληνική. Χαρακτηριστικά θα σας μεταφέρουμε ένα αρκτικό λέξο για να πάρετε και μία ιδέα της αυτοπεριγραφής που κάνουν οι συγκεντρωθέντες. Είναι λοιπόν ένωση ρηγμένων, χολωμένων, οργισμένων, μονίμως αδικημένων αλλά συνειδητοποιημένων και τολμηρών Ελλήνων. Αντώνη. Και σίγουρα ευρηματικών. Σούζη, να σε ευχαριστήσω πολύ.